Χαίρετε. Ονομάζομαι Κωνσταντίνος Ζωνέτης και αυτή είναι η παρουσίασή μου για το paper με τίτλο Qubit Geometry and Conformal Mapping για το μάθημα των κουβαντικών υπολογιστών. Οι συγγραφείς αρχίζουν λέγοντας πως τον τελευταίο καιρό υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για τους τομείς της συμβατικής υπολογιστικής και της συμβατικής επεξεργασίας πληροφορίας. Αυτό γιατί, όπως ξέρουμε και από το μάθημα, οι συμβατικοί υπολογιστές έχουν τη δυνατότητα να λύσουν προβλήματα τα οποία πολύ δύσκολα λύνονται από τους κλασικούς υπολογιστές. Αυτό οφείλεται κυρίως σε φαινόμενα όπως η κβαντική υπέρθεση, κατά το οποίο, όπως ξέρουμε, δύο κβαντικές καταστάσεις προσθέτονται μεταξύ τους με τέτοιο τρόπο που τους επιτρέπει να συνυπάρχουν ταυτόχρονα. Η στοιχειώδης μονάδα κβαντικής πληροφορίας είναι το qubit. Το qubit αναπαραστάται από τη σφαίρα Bloch, όπως φαίνεται εδώ πέρα. Η σφαίρα Bloch έχει δύο βασικές ορθογώνες μεταξύ τους καταστάσεις, την κατάσταση 0 και την κατάσταση 1. Όπως έχουμε δει και στο μάθημα, κάθε qubit μπορεί να γραφεί ως ένας γραμμικός συνδυασμός αυτών των δύο καταστάσεων, όπως φαίνεται και από τον συγκεκριμένο τύπο εδώ πέρα. Ο βασικός στόχος των συγγραφέων του paper είναι να δείξουν πως υπάρχει μια αντιστοίχηση μεταξύ των κβαντικών λογικών πυλών με input ένα qubit και των conformal mappings, τα οποία αποτελούν ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο για υπολογισμούς στον τομέα της θεωρητικής φυσικής. Τι είναι όμως ένα conformal mapping? Conformal mapping είναι μια συνάρτηση η οποία διατηρεί τοπικά τις γωνίες μεταξύ των κατευθυνόμενων καμπυλών, αλλά όχι απαραίτητα τα μήκη. Για παράδειγμα, βλέπουμε εδώ πέρα, έχουμε ένα τετραγωνικό πλέγμα, εφαρμόζουμε μια συνάρτηση F και όλες οι γωνίες των τεμνόμενων καμπυλών παραμένουν 90 μοίρες. Άλλα conformal mappings είναι οι συναρτήσεις 1 από Z, η Z τετράγωνο για 2 ή στη Z. Βλέπουμε πολλά παραδείγματα εδώ πέρα. Στο paper αναφερόμαστε σε μία υποκατηγορία conformal mappings, τους μετασχηματισμούς Mobius, οι οποίοι βασικά είναι συναρτήσεις της μορφής AZ συν B προς CZ συν D, όπου A, B, C, D είναι μεγατικοί αριθμοί και AD-BC είναι διάφοροι μηδενός. Τέτοιοι μετασχηματισμοί ορίζονται στο επαυξημένο μηδενικό πεδίο, το οποίο είναι ουσιαστικά το σε με ένα σημείο στο άπειρο. Αυτό πώς μπορούμε να το μοντελοποιήσουμε? Το μοντελοποιούμε με τη σφαίρα Riemann, όπου η σφαίρα Riemann είναι, πρακτικά μπορούμε να το φανταστούμε ως το μεγαδικό πεδίο τυλιγμένο σε μια σφαίρα, μέσω μιας στερεογραφικής προβολής. Θα μιλήσουμε στη συνέχεια για την στερεογραφική προβολή, αλλά σημαντικό είναι να πούμε πως οι συγγραφείς εδώ πέρα ταυτίζουν την σφαίρα Riemann με τη σφαίρα Bloch. Και εντάξει, δεν είναι και πολύ δύσκολο να δούμε γιατί μοιάζουν αρκετά μεταξύ τους και οι ιδιότητες τους πάνω κάτω είναι ίδιες. Συνεχίζοντας λοιπόν να μιλήσουμε λίγο για την στερεογραφική προβολή, όπως είπαμε. Η στερεογραφική προβολή είναι ένας τρόπος να απεικονίσουμε σημεία σφαίρας στο επαυξημένο μηδενικό πεδίο. Το επαυξημένο μηδενικό πεδίο το γράφουμε C τόνος, όπως φαίνεται εδώ πέρα. Οπότε όταν αναφέρουμε στο C τόνος, αναφέρουμε σε αυτό εδώ πέρα. Πώς γίνεται λοιπόν αυτό? Η ευθεία που περνάει από τον πόλο της σφαίρας, το βόρειο πόλο δηλαδή, της σφαίρας και το σημείο Q, τέμνει το σε τόνος σε ένα σημείο Z. Και έτσι ορίζουμε πρακτικά την στερεογραφική προβολή. Επίσης, υπάρχει μια συνάρτηση που ορίζεται από εδώ πέρα από τους συγγραφείς, η συνάρτηση π, μια προβολή δηλαδή από τον χώρο Hilbert των qubits μας στο C τόνος. Μια απλή συνάρτηση, δεν είναι κάτι περίπλοκο, ας πούμε. Πρακτικά παίρνει τα qubits και πρακτικά παίρνει ένα qubit και το απεικονίζει στο αυξημένο μηδενικό πεδίο και παίρνουμε αυτόν τον αριθμό δηλαδή A προς B, δηλαδή το συντελεστή του
της κατάστασης 0 δια το συντελεστή της κατάστασης 1. Συνεχίζοντας, σας μιλήσουμε λίγο για το βασικό στόχο του paper. Όπως ξέρουμε, μια κβαντική λογική πύλη για input 1 qubit είναι πρακτικά ένας πίνακας, ένας μοναδιαίος πίνακας αυτής εδώ της μορφής. Το U είναι η κβαντική πύλη στην οποία αναφερόμαστε. Επίσης, στη συνέχεια, οι συγγραφείς ορίζουν το μετασχηματισμό Mobius που εφαρμόζεται σε μια σφαίρα Bloch από αυτή εδώ πέρα τη συνάρτηση, που είναι παρόμοια με την οικογένεια συναρτήσεων που αναφερθήκαμε πιο πριν. Από αυτή εδώ πέρα λοιπόν τη συνάρτηση ορίζουμε έναν καινούριο πίνακα, τον πίνακα UF, ο οποίος είναι ουσιαστικά οι συντελεστές της συνάρτησης αυτής σε μορφή πίνακα. Έπειτα, οι συγγραφείς καταλήγουν στη σχέση ότι κάθε λογική πύλη με input ένα qubit είναι μια σταθερά επί τον πίνακα των συντελεστών Mobius που είδαμε πιο πριν. Που αυτό πρακτικά είναι ο βασικός στόχος του paper. Έτσι μπορούμε δηλαδή να αντιστοιχίσουμε διάφορες πύλες που ξέρουμε κι εμείς με διάφορους μετασχηματισμούς Mobius. Για παράδειγμα, εδώ πέρα ήδη αρχίζουν οι συγγραφείς να δείχνουν πως η Hadamard αντιστοιχίζεται με μια συνάρτηση Z-1 προς Z-1. Σημαντικό είναι να πούμε πως στο paper οι συγγραφείς έχουν βάλει ένα global phase εδώ πέρα. Δηλαδή, εδώ πέρα υπάρχει ένα I στη Hadamard που δεν έχουμε συνηθίσει εμείς. Αλλά αυτό δεν αλλάζει κάτι στις πράξεις, γιατί όπως ξέρουμε το global phase αγνοείται. Δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να ανησυχούμε. Εδώ πέρα έχουν φτιάξει ένα πινακάκι στο οποίο αντιστοιχίζεται κάθε πύλη με τον αντίστοιχο μετασχηματισμό Mobius της. Βλέπουμε π.χ. η πύλη Χ έχει μετασχηματισμό 1 προς Z, η ταυτοτική πύλη έχει μετασχηματισμό Z, προφανώς δηλαδή, η πύλη Z-Z και η Hadamard όπως είδαμε Z-1 προς Z-1. Επίσης, μπορούμε τις ταυτότητες που ξέρουμε για τις κβαντικές πύλες να τις αναγάγουμε από τους μετασχηματισμούς Mobius. Δηλαδή η ταυτότητα H επί Z επί H ίσον X, δηλαδή Χ, μπορούμε να το βρούμε από μια σύνθεση μετασχηματισμών Mobius. Δηλαδή πρώτα αρχίζουμε με το H, μετά πάμε στο Z, μετά στο H και καταλήγουμε ότι αυτός εδώ πέρα μετασχηματισμός ισούται με το μετασχηματισμό του Χ. Εγώ υπολόγισα κάποιους άλλους μετασχηματισμούς, όπως π.χ. τον αντίστοιχο μετασχηματισμό για την πύλη ψ. Πώς γίνεται αυτό? Ξέρουμε πως η πύλη ψ είναι μείον I επί Z επί Χ, οπότε δεν είναι δύσκολο να δείξουμε με τη σύνθεση συναρτήσεων δηλαδή ότι ο μετασχηματισμός Mobius της ψ είναι I προς Z. Ή επίσης η πύλη phase είναι I επί Z. Στη συνέχεια, οι συγγραφείς μιλάνε για το τελεστή χρόνου ενός συστήματος, το UQ-TAF. Δείχνουν λοιπόν πως μπορούμε να βρούμε τον αντίστοιχο μετασχηματισμό Mobius για τον τελεστή χρόνου ενός συστήματος. Και εδώ πέρα λοιπόν τελειώνει το paper. Όσα χρησιμοποίησα από το ίντερνετ θα τα έχω βάλει στην περιγραφή. Και αυτά είχα να πω. Σας ευχαριστώ πολύ.